Καλησπέρα, βρισκόμαστε στο Βελβεντό Κοζάνης. Αυτό είναι το λάπτοπ στο οποίο έχουμε το πρόγραμμα το Stereo Tools και εκπέμπουμε. Αυτό είναι το στούντιο εδώ του, μπορεί να πει κάποιος ράδιο που φτιάξαμε, το μικροφωνάκι, κάρτα ήχου για το μικρόφωνο και το λάπτοπ. Εκπέμπουμε στερεοφωνικά με RDS. Πάμε και μια ματιά στο μικρό το μπομπού. Στο μικρό το μπαλκονάκι εδώ είναι το μηχανηματάκι, το φωτοτικό. Εδώ έχουμε την οθόνη που πειράξουμε λίγο το κοντράστι για να φαίνεται καλύτερα. Ορίστε, στους 87 και 7 εκπέμπουμε, κλειδωμένο. Δούμε λίγο το ραδιοφωνάκι. Το βλέπετε, 87 και 7 εκπέμπουμε. Ο μπος λοιπόν βρίσκεται εδώ. Είναι σε ένα χάρτινο κουτί το οποίο είναι γυμμένο με αλουμινόχαρτο και όπως βλέπετε από εδώ πάνω φεύγει το καλώδιο κεραία, ένα απλό μονόπολο στην ταράτσα. Θα ανεβώ λίγο τώρα να το δούμε. Αυτή είναι η ταράτσα λοιπόν. Εδώ είναι το μπαλκονάκι που ήμασταν πριν. Το καλώδιο έρχεται από εδώ. Πολύ απλή κατασκευή. Η κεραία είναι ουσιαστικά αυτό το απλό μονόπολο. Με χαρτοτενία είναι όλα κολλημένα. Έβρεξε 2-3 φορές και δεν έγινε τίποτα. Είπα να δοκιμάσω να χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το σίδερο για γείωση και το έκανα. Αυτό εδώ που βλέπετε, γιατί καταλήγει κάτω και βόλεψε. Όλα αυτά τα σπίτια με ισχύει περίπου 0,2-3 βατ πιάνουν. Και εκεί κάτω στη λίμνη που έχει οπτική επαφή το σήμα εξακολουθεί να είναι καθαρό. Αυτή λοιπόν είναι η κεραία εδώ πέρα. Και επιστρέφουμε πάλι στο δωματιάκι να ανοίξω λίγο το καπάκι από το μπομπό να το δούμε. Είναι λίγο στενός ο δρόμος εδώ, θα περάσω. Εδώ είμαστε και πάλι, το βομπό. Μισό να κλείσω αυτό. Δεν χρειάζεται να παίζει. Στους 87 και 7. Λοιπόν, αυτό είναι το μηχανηματάκι. Ας το κλείσουμε γιατί κάποια στιγμή πρέπει να το μαζέψουμε, αλλά εντάξει, δεν μπορούμε να το αφήσουμε ανοιχτό. Όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ απλό. Την πλακέτα, η ίδια κατασκευή. Το πράσινο λαμπάκι είναι ένδειξη ότι είναι κλειδωμένος στη συχνότητα. Τα 3 κουμπάκια δεξιά να τα βγάλω έξω, αλλά είχα την τεμπελιά να μην το κάνω. Όπως βλέπετε όλο το κουτί είναι ντυμένο με αλουμινόχαρτο για να θωρακίζεται. Είναι γιωμένο. Μπροστά έχουμε την οθόνη, ρύθμιση για το contrast. Το δεξί, το ποτενσιόμετρο εδώ είναι για ρύθμιση της ισχύως. Και πίσω βγαίνει καλώδιο ήχου και για την κεραία. Αυτά τώρα τα πράγματα, άμα τα δει κάποιος, είναι απαράδεκτα. Με τον τρόπο με τον οποίο συνδέω την κεραία στο καλώδιο. Αλλά τέλος πάντων, αφού και πάλι έτσι εκπέμπουμε. Το μυστηράκι εδώ, το blower, είναι παρμένο από το φωτοτικό υπολογιστή. Αυτά. Επιστρέφουμε μέσα. Εδώ λοιπόν είναι το κάτι σαν στούντιο που έχουμε φτιάξει. Ορίστε, το λαπτοπάκι. Αυτά.